να χαιρετήσουμε τους συναδέλφους στο επάγγελμα της δημοσιογραφία, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, για την ανταπόκριση, για την κάλυψη της επίσκεψης αυτής και να πούμε ότι βρισκόμαστε σήμερα στη Χαλκιδική ακριβώς γιατί και για ουσιαστικούς αλλά και για συμβολικούς λόγους, σε ένα νομό που είναι ένας πρωταγωνιστικός νομός στην οικονομία της χώρας και όχι μόνο για τον τουρισμό, αλλά και ένας πρωτοπόρος νομός σε πολλούς άλλους τομείς, οφείλαμε, είχαμε χρέος τιμής να επιλέξουμε να είναι από τους πρώτους νομούς που θα επισκεφθούμε και για τις περιοδίες που αφορούν στο δικό μας τομέα, στις δικές μας αρμοδιότητες. Περιοδίες στα μέσα ενημέρωσης του νομού, προκειμένου να συζητήσουμε από κοντά με όλους τους εμπλεκόμενους, εργαζόμενους, εκδότες, επιχειρηματίες, να δούμε τα προβλήματα, να ακούσουμε από πρώτο χέρι πώς ακριβώς δίνουν τη μάχη της ενημέρωσης, αυτά τα μετερίζια της πληροφόρησης, και από την άλλη πλευρά να συζητήσουμε και τους τρόπους εκείνους με τους οποίους θα μπορούμε να φανούμε χρήσιμοι. Ήδη βρισκόμαστε σε μια προσπάθεια εξέβρεσης τρόπων για την ενίσχυση του περιφερειακού τύπου. Ήδη τώρα που μιλούμε εξελίσσεται ένας διάλογος στην Αθήνα που έχει ως κεντρικό θέμα ακριβώς τους τρόπους εξέβρεσης τέτοιων ενισχύσεων για να συνεχίσει απρόσκοπτα τη λειτουργία του περιφερειακού τύπου χάρη της έγκαιρης και της έγκαιρης ενημέρωσης των Ελληνοπολιτών σε ολόκληρη την περιφέρεια. Παράλληλα υπάρχουν και κάποιες άλλες πρωτοβουλίες που πολύ σύντομα θα ανακοινωθούν έτσι και συγκεκριμένα μέτρα τα οποία λαμβάνονται, πρωτοβουλίες που αφορούν καταρχήν στα ζητήματα των αδειοδοτήσεων. Είναι μία από τις βασικές προτεραιότητες που έχουμε θέσει από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε έτσι τα καθήκοντά μας στη νέα θέση που μας εμπιστεύτηκε ο Πρωθυπουργός, ο Κώστας ο Καραμανλής, και είναι μία και από τις εντολές που έχει δώσει ο Πρωθυπουργός να προχωρήσουμε άμεσα και να μπουν κάποιοι κανόνες οι οποίοι από τη μια θα προστατεύουν την ελευθεροτυπία, από την άλλη θα εξασφαλίζουν την ενημέρωση του Έλληνα πολίτη, αλλά βεβαίως θα πρέπει αυτοί οι κανόνες να ρυθμίζουν και τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί ο τύπος στην πατρίδα μας.